Καλησπέρα από μένα, τον Νίκο και τους Greek Tech Freak, και σήμερα θα έχουμε ένα πάρα πολύ απλό βιντεάκι, να το πω έτσι, αλλά ίσως να εμπνεύσει μερικούς για να κάνουν κάποιες δουλίτσες στυλ do it yourself. Συγκεκριμένα λοιπόν σήμερα, παιδιά, θα αλλάξω την μπαταρία στο OnePlus 5T που έχω. Είναι ένα κινητό το οποίο το έχω περίπου 3 χρόνια, οπότε από ό,τι καταλαβαίνετε η μπαταρία του τα έχει φτύσει ή σχεδόν τα έχει φτύσει και θέλει αλλαγή. Δεν είχα όρεξη να κάτσω να ασχοληθώ, για να είμαι ειλικρινής, λόγω έλλειψης χρόνου, αλλά κάνοντας μία γύρα στα διάφορα καταστήματα και ειδικά στην πόλη που μένω, τον Πειραιά, έχει πάρα πολλά τέτοιου είδους καταστήματα, μου ζητάγανε έως και 60 ευρώ για μία αντικατάσταση μπαταρίας, το οποίο το θεωρούσα ληστεία. Αποφάσισα λοιπόν να μπω λιγάκι και να κάνω έτσι μια έρευνα, απλή, μην φανταστείτε κάτι ιδιαίτερο, στο Scrooge, και ανακάλυψα λοιπόν ότι η γνήσια μπαταρία OnePlus 5T, την οποία τη βρήκα σε ένα μαγαζί στη Θεσσαλονίκη, έχει μόλις 16 ευρώ. Να πω εδώ πέρα ότι το OnePlus 5T είναι από τα μοντέλα κινητού τα οποία, όπως και πάρα πολλά άλλα σύγχρονα μοντέλα, σχεδόν όλα τα καινούργια πλέον δεν έχουν τον παλιό παραδοσιακό τρόπο που ξέρουμε εμείς οι πιο παλιοί και πιο μεγάλοι, που ανοίγουμε ένα καπάκι, βγάζουμε μια μπαταρία, βάζουμε μια καινούρια και είμαστε κομπλέ. Όχι, η μπαταρία σε αυτά τα κινητά και σε πάρα πολλά ακριβά κινητά που κυκλοφορούν τώρα στην αγορά, πιο καινούρια μοντέλα ακόμα και από το 5T, δεν αλλάζει μπαταρία. Ή τουλάχιστον έτσι λένε εταιρείες, ότι δεν αλλάζει μπαταρία. Και τι γίνεται όμως στην περίπτωση που έχεις ένα πάρα πολύ ωραίο κινητό, όπως το 5T, το οποίο είναι σκυλί, πραγματικά σκυλί, δεν θες να το αλλάξεις, αλλά η μπαταρία στα 2,5 με 3 χρόνια φυσικά τα φτύνει. Ή θα αναγκαστείς, εάν δεν πιάνουν λιγάκι τα χέρια σου, να πας σε ένα από τα μαγαζιά, τους λίσταρχους που κυκλοφορούν έξω και ζητάνε 60 ευρώ για να αλλάξουν μια μπαταρία, ειδικά στις εποχές που ζούμε, ή θα πρέπει να στρώσετε τον κόλο σας, να ανοίξετε κανένα βιντεάκι στο YouTube και να δείτε πόσο απλά, εάν πιάνουν τα χέρια σας πρώτον, και αν δεύτερον έχετε τα κατάλληλα εργαλεία, να αλλάξετε ακόμα και σπασμένη οθόνη κινητού, και δεν μιλάω μόνο για το OnePlus 5T, μιλάω γενικώς. Επειδή λοιπόν θα αλλάξω έτσι κι αλλιώς την μπαταρία, η οποία ελπίζω να πετύχει εγχείρηση, αλλιώς στις επόμενες μέρες θα δείτε review κάποιου νέου κινητού, ελπίζω πως όχι. Θα το κάνουμε εδώ τώρα real time, ζωντανά μαζί. Τι χρειαζόμαστε? Καταρχήν χρειαζόμαστε το ανταλλακτικό, στη συγκεκριμένη περίπτωση όπως σας είπα το βρήκα μέσω Scrooge 16 ευρώ και γνήσια μάλιστα μπαταρία, και ένα σετ εργαλείων, τα οποία επίσης μπορείτε να βρείτε στο Scrooge, και είναι αυτά εδώ. Έτσι, αποτελούνται από μικροκεφαλές, να το πω έτσι, σαν ψηλά κατσαβίδια, τα οποία είναι απαραίτητα, και εδώ θα βρείτε για κάθε είδους κινητού. Τη συγκεκριμένη αυτή εδώ πέρα την έχω πάρει 15-16 ευρώ, αν θυμάμαι καλά. Κάποια εργαλειάκια άλλα, όπως είναι κάποιες ειδικές σπατουλίτσες, να το πω έτσι, όπως είναι αυτές εδώ πέρα, για να μπορέσεις να ανοίξεις τα πλαστικά clips που έχει το κινητό, θα τα δούμε στη συνέχεια. Ένα τσιμπιδάκι ίσως θα είναι πάρα πολύ χρήσιμο, και τα λοιπά. Τέλος πάντων, θα δούμε στην πράξη τι θα χρειαστεί από εδώ πέρα. Σίγουρα δεν θα τα χρειαστούμε όλα. Το βάζουμε λοιπόν στην άκρη, το κρατάμε εδώ πέρα, και το πρώτο πράγμα φυσικά που πρέπει να κάνετε είναι να κλείσετε το κινητό σας, δεν το συζητάμε. Το βγάζουμε και από τη θήκη του, τη βάζουμε στην άκρη. Προσέξτε πλάτη εδώ πέρα τώρα, εργοστασιακή. Ούτε γρατσουνιά, είναι από την πρώτη μέρα μέσα σε θήκη. Πραγματικά δεν έχει ούτε γρατσουνιά, και μπροστά, μην κοιτάτε τα σπασίματα που έχει εδώ πέρα, είναι το Temper Glass, δεν έχει καμία σχέση με την οθόνη. Αν το βγάλω, η οθόνη θα είναι σαν την πρώτη μέρα. Λοιπόν, η πρώτη δουλειά που πρέπει να κάνουμε είναι να βγάλουμε το tray με την SIM. Ή θα έχετε το ειδικό εργαλειάκι που συνήθως, όχι που συνήθως, πάντα έχουν μέσα τα κουτάκια όταν παίρνετε ένα κινητό, το ειδικό εργαλείο, ή αν δεν το βρίσκετε, παίρνετε το γνωστό ψηλό συνδετήρα πολυεργαλείο, τον βάζετε στην τρυπούλα εδώ, πιέζετε ελαφριά και θα δείτε εδώ στα πλάγια βγαίνει το tray. Το βγάζετε προσεκτικά, πάρα πολύ ωραία, και καλό είναι να έχετε ένα κουτάκι
να βάζετε τα πραγματάκια και τις ψηλές βιδίτσες που μπορεί ή ό,τι εξαρτήματα βγάλετε τέλος πάντων από το κινητό. Καλό είναι να έχετε ένα κουτάκι ή αν έχετε ένα άλλο γκατζετάκι που είναι και μαγνητικό για τις βιδίτσες και είναι με κουτάκια ώστε να τα αριθμείτε, γιατί μια βασική αρχή όταν ανοίγετε ένα κινητό είναι όπως ανοίγει έτσι κλείνει. Ό,τι βίδες βγάζετε με την ίδια σειρά θα πρέπει να το ξαναμοντάρετε. Εδώ λοιπόν στο συγκεκριμένο μοντέλο το OnePlus 5T έχουμε δύο βιδίτσες εδώ κάτω χαμηλά, οι οποίες συγκεκριμένα είναι TAF 2. Οπότε λοιπόν ανοίγουμε την κασετίνα μας, βγάζουμε το κυρίως μέρος του κατσαβιδιού, ερχόμαστε εδώ πέρα, βρίσκουμε το τύπο κατσαβιδιού που θέλουμε. Στη δικιά μου περίπτωση είναι αυτό εδώ, το TAF 2, το οποίο μάλιστα έχει και τρεις τύπους, τρεις διαφορετικές κεφαλές. Ας δοκιμάσουμε την πρώτη. Το βάζουμε λοιπόν πάνω στο κατσαβίδι μας, κλείνουμε προς το παρόν αυτό εδώ που το χρειαζόμαστε άλλο και πάμε να δοκιμάσουμε να δούμε αν κάνει και αν ξεβιδώνει. Πάρα πολύ ωραία, από ό,τι φαίνεται το πετύχαμε με την πρώτη. Μεγάλη προσοχή παιδιά εδώ να δουλεύετε έτσι σε ένα σημείο που να είναι καθαρό. Είναι και μαγνητικό το κατσαβίδι, βλέπετε. Η βιδίτσα είναι πάρα πολύ ψηλή, μπορεί να χαθεί για πλάκα, οπότε καλό είναι όπως είπα να έχετε ένα κουτάκι για να μην τις ψάχνετε μετά. Προσέξτε εδώ παιδιά, παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο να έχετε το σωστό εργαλείο, γιατί αν φάτε αυτή τη βιδίτσα, όχι δεν θα ανοίξει το κινητό. Πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ καλό που είναι μαγνητικές οι κεφαλές. Την βάζουμε μέσα, δεν ξέρω καν αν φάνηκε στην κάμερα. Δεν χρειαζόμαστε άλλο το κατσαβίδι, το βάζουμε στην άκρη. Και τώρα, αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι ουσιαστικά να αποκολλήσουμε το πλαστικό πίσω μέρος, ώστε να μπορέσουμε να τα ανοίξουμε. Αυτό πιάνει με πλαστικά clips, σχεδόν στα άλλα στα κινητά είναι έτσι. Οπότε θα βγάλουμε αυτά τα δύο εργαλειάκια, τα οποία είναι σαν ψηλές πατουλίτσες, πάρα πολύ χρήσιμα. Ένα και ένα, δύο. Διαφορετικό πάχος, θα δούμε τώρα ποιος κάνει και τι μας κάνει. Αυτά λοιπόν είναι απαραίτητα για να μπορέσετε να ανοίξετε. Είναι από πλαστικό, ώστε να μην χαράξουν ή σπάσουν το πλαστικό, γιατί αν πας να βάλεις κάποιο μαχαιράκι, κάποιο σουγιαδάκι, κάτι μεταλλικό, στο πλαστικό αυτό καταλαβαίνετε ότι επειδή είναι πιο μαλακό υλικό θα του προκαλέσουμε ζημιά. Άρα όπως είπα, τα εργαλεία αυτά είναι απαραίτητα. Βάζουμε λοιπόν στην άκρη την κασετίνα και πάμε. Αρχίζοντας από την κάτω μεριά, να προσπαθήσουμε να ανοίξουμε το πρώτο κλιψάκι. Αυτό παιδιά θα είναι και το δυσκολότερο part για να ανοίξετε το κινητό. Κάνουμε λίγο δεξιά αριστερά, να φύγει λίγο ό,τι σκόνη και ό,τι μπίχλα μπορεί να έχει πιάσει. Μετά από πάρα πολύ προσπάθεια λοιπόν παιδιά, έχω ανοίξει εδώ από ό,τι βλέπετε το πίσω κομμάτι και σιγά σιγά τώρα με τις πατουλίτσες θα προσπαθήσω πολύ προσεκτικά να ανοίξω και το γύρω γύρω. Βλέπετε σιγά σιγά προχωράμε πολύ προσεκτικά παιδιά, γιατί υπάρχει μεγάλος κίνδυνος να σπάσει η οθόνη. Σιγά σιγά λοιπόν. Πάρα πολύ ωραία, νομίζω ότι άνοιξε το μεγαλύτερο μέρος. Πάμε και λίγο από εδώ. Πάρα πολύ ωραία, άνοιξε. Λοιπόν, προσέξτε λοιπόν όταν το ανοίξετε, αυτή τη στιγμή παίζει ελεύθερα η πλάτη του. Το γυρνάμε πάρα πολύ προσεκτικά για να βγάλουμε την μπαταρία, η οποία μπαταρία την βλέπετε είναι αυτή εδώ. Θα προσπαθήσω να κάνω λίγο zoom
Μισό λεπτάκι. Εδώ λοιπόν βλέπετε μας έφυγε ο κόλλος για να το ανοίξουμε. Θέλει πάρα πολύ υπομονή μέχρι να, παρόλο που δεν έχει κόλλα το γύρω γύρω, θέλει λίγο καθάρισμα από τη μάκα που έχει πιάσει ουσιαστικά τόσα χρόνια που είναι κλειστό το κινητό, και σιγά σιγά πάρα πολύ προσεκτικά να το ανοίξετε. Πάμε λοιπόν, με το που το ανοίξουμε, το πρώτο πράγμα που θέλουμε να βγάλουμε από εδώ πέρα είναι αυτή εδώ η επαφή, που είναι το δαχτυλικό αποτύπωμα, από ό,τι βλέπετε. Πάμε πάλι με τη σπατουλίτσα. Μισό, πρέπει να το πάρω λίγο πιο κοντά μου, παιδιά. Πάρα πολύ ωραία. Βγάλαμε λοιπόν αυτό εδώ το καλωδιάκι, και μετά θέλουμε να πάμε να βγάλουμε το προστατευτικό αυτό εδώ της μπαταρίας. Όσο καλά, παιδιά, μπορείτε να το δείτε, είναι ένα σιδεράκι εδώ πέρα που ενώνει η μπαταρία, το οποίο εδώ ίσως να χρειαστεί λίγο και ο μεγεθυντικός φακός. Έχει μια βίδα δίπλα, δεν τη βγάζετε την βίδα. Για να δω λοιπόν εδώ με το τσιμπιδάκι αν μπορώ να το αφαιρέσω σιγά σιγά. Βγάζουμε λοιπόν και τη δεύτερη εδώ πέρα ασπίδα που έχει, και αφού ξεκολλήσουμε και αυτά τα δύο, ελευθερώνεται πλέον ο δρόμος για την μπαταρία, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Ξύνουμε λιγάκι αυτά τα σελοφάν που έχει η μπαταρία από αυτή τη μεριά και από αυτήν εδώ τη μεριά. Δεν θέλουμε να τα χαλάσουμε, όσο πιο προσεκτικά μπορούμε. Και μετά πάνω στην μπαταρία υπάρχει αυτό το πράσινο χαρτάκι, το οποίο το ξεκολλάμε και τραβάμε προσεκτικά για να ξεκολλήσουμε την μπαταρία, η οποία είναι αρκετά κολλημένη από ό,τι βλέπω. Πάρα πολύ ωραία. Τη ξεκολλάμε λοιπόν από εδώ, τη στράβωσα κιόλας, αλλά δεν έχει σημασία. Θα βάλουμε την καινούρια ευθύς αμέσως, και αυτή εδώ είναι η παλιά μπαταρία. Πάμε λοιπόν να φέρουμε την καινούρια. So far so good. Βλέπετε, έχουμε κρατήσει αυτή την μεμβράνη από κάτω, την κολλητική, και παίρνουμε την καινούργια την μπαταρία μας, πάρα πολύ ωραία, τη φέρνουμε όπως ήταν ακριβώς και η άλλη. Ανοίγουμε την μεμβράνη και από τις δύο μεριές. Πάρα πολύ ωραία. Και πάμε τώρα στα δύσκολα της υπόθεσης. Κλείνουμε λοιπόν εδώ όπως ήταν πάλι. Ξανακολλάμε την προστατευτική μεμβράνη και πάμε τώρα εδώ να συνδέσουμε όσο πιο προσεκτικά μπορούμε το διακόπτη της καινούριας μπαταρίας, και με τη βοήθεια με το τσιμπιδάκι, με πάρα πολύ λεπτές κινήσεις, βάζουμε και συνδέουμε εδώ, ξανασυνδέουμε,
την από εδώ μεριά που είχαμε απασφαλίσει πριν. Πάρα πολύ ωραία. Συνδέουμε πάλι και αυτό εδώ. Πολύ καλά. Ελέγχουμε ότι έχουν μπει όλα στη θέση τους. Είπαμε η λογική που λειτουργούμε είναι όπως τα βγάζουμε έτσι τα βάζουμε. Πάμε λοιπόν να βάλουμε από αυτή τη μεριά το προστατευτικό. Πάρα πολύ ωραία, μπήκε. Και πάμε τώρα να συνδέσουμε αυτή τη μεριά της μπαταρίας. Εδώ είναι και λίγο το πιο δύσκολο κομμάτι, γιατί πρέπει να μπει το καπάκι και πρέπει κάπως να βλέπω. Πολύ ωραία. Βάλαμε λοιπόν εδώ πέρα προσεκτικά. Είναι το πιο δύσκολο κομμάτι μέχρι στιγμής. Και αυτήν εδώ την ένωση και πάμε να βάλουμε και την ασπίδα. Πάρα πολύ ωραία. Μπήκε και το τελευταίο κομματάκι και μετά έχουμε την τελευταία σύνδεση που είναι το finger, το οποίο είναι αυτή εδώ η τελευταία. Πάρα πολύ προσεκτικά και αυτή λίγο δύσκολη να δείτε που είναι. Πολύ ωραία. Σιγά σιγά με το χέρι παιδιά και με προσεκτικές κινήσεις. Βάλαμε και το τελευταίο. Κάνουμε ένα τελευταίο check-up. Πάρα πολύ ωραία. Και τώρα αρχίζουμε να κλείνουμε το καπάκι από την πάνω μεριά που είναι η κάμερα και πιέζοντας προσεκτικά και σιγά σιγά προς τα κάτω. Θέλει λίγο ζόρι, μεγάλη προσοχή παιδιά, γιατί σας θυμίζω ότι υπάρχει κίνδυνος να σπάσετε καμία οθόνη. Σιγά σιγά σιγά, δεν χρειάζεται να ασκούμε πάρα πολύ μεγάλη πίεση. Πάρα πολύ ωραία. Πριν το κλείσουμε τελείως, πάμε να δούμε αν η μπαταρία δουλεύει, οπότε πάρα πολύ ωραία. Για να δούμε λοιπόν τι κάναμε. Και αφού τελειώσουμε παιδιά, βιδώνουμε και τις δύο πολύ ψηλές βιδούλες από κάτω με πάρα πολύ προσοχή. Δεν θα σας κρύψω ότι παρόλο που τις είχα στο κουτάκι, η μία χάθηκε ως διαμαγείας. Έχω βιδώσει μόνο τη μία, δεν πειράζει, θα μπει και η θήκη από πάνω. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε, να δούμε τι κάναμε. Πάρα πολύ ωραία. Δεν χαλάσαμε το κινητό μας. Αλλάξαμε την μπαταρία στο OnePlus 5 TAF. Βάζετε λοιπόν και το tray σαν τελευταία δουλειά πίσω στη θέση του και είσαστε έτοιμοι. Αυτά λοιπόν έτσι τα λίγα. Παιδιά, ήταν αρκετά δύσκολο. Ήταν η πρώτη φορά που άνοιξα κινητό, για να είμαι ειλικρινής. Δεν έχω ξανανοίξει. Ίσως να μην είχα και πολύ καλής ποιότητας εργαλεία ή το OnePlus 5 TAF να είναι λιγάκι δύσκολο. Άπαξ και το άνοιξα όμως, κατάφερα να κάνω με το χαμηλό κόστος που σας είπα, 16 ευρώ, την μπαταρία αντί για 50 και 60 που μου ζητάγανε έξω. Άρα μια χαρά, το κινητό δουλεύει μια χαρά, θα μπει πάλι στη θικούλα του. Είμαστε μία βιδούλα εδώ από τον πάτο. Κλασικά ποτέ όταν φτιάχνεις κάτι θα περισσέψει, είναι για το γούρι. Αυτά λοιπόν, μέχρι το επόμενο επεισόδιο από τον Νίκο και τους Greek Tech Freak. Να είσαστε όλοι καλά. Γεια σας.